εκατέχομαι δότε διδακτών του κίνητο θέλημά σου, εσύ ο Θεός μου, το πνεύμα στο αγαθόν οδηγήσει με υγεία ευθεία, ένα και του ονόματός σου, Κύριε, ζήσεις με, τη δικαιοσύνη σου εξάξει, εκλείψει την ψυχή μου και το ελέγχου του Θεού του εχθρούς μου, και απολύς πάντα σου για την ψυχή μου και εγώ δούλο σου ημί. Εισάγουσόν μου, Κύριε, τη δικαιοσύνη σου και μη έλθεις κρίσιμη μετά του δούλου σου. Εισάγουσόν μου, Κύριε, τη δικαιοσύνη σου και μη έλθεις κρίσιμη μετά του δούλου σου. Το πνεύμα στο αγαθόν οδηγήσει με υγεία ευθεία. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύμα και νύχια ή τους αιώνας των αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Η ελπίσιμο, Κύριε, δόξα σε. Κύριε, δεηθόμεν. Υπέρ της άδων ειρήνης και της σωτηρίας του ψυχών μας, Κύριε, δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του συμβάντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων Θεού Εκκλησιών και της προπάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των απίστεως ευλαβίας και φόβου θεωρήσεων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπημου Βαρθολομαίου του Κυρίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ διακονίας παντός του Κύριου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Πατρός ημών Επιφανίου Ιερομονάχου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της Αγίας Μονής Ταύτης πάντης Μονής Πορέως χώρας και των πίστικων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευκρασίας αέρων πορείας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ Θεών των οδηγόρων των οσούτων καμνών ευκουαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Χριστίνε ημάς από πάσης κλήψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλάβουν μου σώσουν, ελέησουν και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας Αθράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Δέη Παρθένου Μαρίας με πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει σε πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα τιμή και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θεός Κύριος και επέφανε τιμή, προηγημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ευλογήστε το Κύριο και αγαθός ο Χριστόν αιώνας αυτού, Θεός Κύριος και επέφανε τιμή, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη κύκλωσαν και το όνομα του Κυρίου μείναμεν αυτούς, Θεός Κύριος και επέφανε τιμή, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Κύριε και δόθηκες στην θαυμαστήν οφθαλμής ημών, Θεός Κύριος και επέφανε τιμή, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πετρών της Αναστάσεως κήρυγμα, του Βαγγέλου μαθούσε του Κυρίου μαθήτριε, και της δωρονικήν απόψη να προήξεσαι, της Αποστόλης καθόμενε έργων, ασκήνεται ο θάνατος η εύθυντος ο Θεός, δομένος στο κόσμο του μέγα έγγενος. Σωτών σου λείψανον η ελάχα νεκτάριε, την Αγία Νεκτάφου, κομιδίν εορτάζονται, σωμάτων και ψυχών αγιασμών και ία συμπαθών παντοδότων. Κομιζόμεθα προσποιήθοντες, ευλαβώς τη χάρη σου κράζοντες. Δόξα το σε, δόξα το ουρανός, δόξα το σε, αγιάσαντι, δόξα το έλεγχο τη βία σου πάση μιάματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα της ηλιβρίας των γόνων και εγίνης των εφορών, των εσκαντήσεων εις φανέντο αρετής μιλομνησίων, νεκτάριον τιμήσεων εν πιστίος ένθεαν θεράποντα Χριστού, αναβλής ηγαριάσεις παντοταπάς της ευλαβώς κραυγάζωση, δόξα το σε, δόξα σαντί, δόξα το σε, θαυμαστός σαντί, δόξα το ενεργούν τη δία σου πασιμιάματα. Και εις τους
Αγαθός Κύριος, όλατε
Πάντα όσα ηθέλησεν ο Κύριος επίσεν εν το ουρανό και εν τη γη, εν τες θαλάσσες και εν πάσας τες αβύσσεις. Αλληλούια. Ανάβων εφέλασαν τες χάρτων της γης, τα πάσης ή των επίσεν. Ο εξάγων ανέμους εκ της αγρών αυτών. Αλληλούια. Ως επάταξε τα πρωτότοκνα Αιγύπτου από άνθρωπου έως πλήνους. Αλληλούια. Εξαπέστειλε σημεία και τέρατα εν μέσω σου Αίγυπτε, εν Φαραώ και εν πάση της δούλης αυτού. Αλληλούια. Ως επάταξα έθνη πολλά και απέκτηνε βασιλείς κρατεούς. Αλληλούια. Ως Ιών βασιλέα των Αμοραίων και των Ων βασιλέα της Βασάν και πάσας τας βασιλείας Χανaan. Αλληλούια. Και την γην αυτών κληρονομίαν Ισραήλ λαό αυτού. Αλληλούια. Κύριε, το όνομά σου εις τον αιώνα και το μνημοσυνό σου εις γενεά και γενεά. Αλληλούια. Τιμή Κύριος των λαών αυτού και επί της δούλης αυτού παρακληθήσετε. Αλληλούια. Τα ήγελα των εθνών, αγγείριων και χρυσίων, έργα χείρων ανθρώπων. Αλληλούια. Όμα έκουση και ουλαλήσουσιν, οφθαλμούς έκουση και ουκόψονται. Αλληλούια. Όταν έκουση και ουκενοτιστήσονται, ουδέν παρεστεί πνεύμα εν το στόματι αυτών. Αλληλούια. Όμοι αυτοίς γέννητο υπηούντες αυτά και πάντες υπερπληθόντες επ' αυτής. Αλληλούια. Οίκος Ισραήλ, ευλογήσατε τον Κύριον. Αλληλούια. Οίκος Ααρών, ευλογήσατε τον Κύριον. Αλληλούια. Οίκος Λεβί, ευλογήσατε τον Κύριον. Αλληλούια. Ευλογούμενοι τον Κύριον, ευλογήσατε τον Κύριον. Ευλογητός Κύριος εξιών, ο κατοικών Ιερουσαλήμ. Αλληλούια. Εξομολογήστε το Κυρίο ότι αγαθός. Αλληλούια. Ότι στον αιώνα του έλεος του. Αλληλούια. Εξομολογήστε το Θεό του Θεός. Αλληλούια. Ότι στον αιώνα του έλεος αυτού. Αλληλούια. Εξομολογήστε το Κυρίο, το Κυρίον. Αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού. Αλληλούια. Προπήσατε θαυμάσια μεγάλα μόνο. Αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού. Αλληλούια. Τοπίσαντι τους ουρανούς εν συνέση. Αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού. Αλληλούια. Στερεώσατε την γην επί των υδάτων. Αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού. Αλληλούια. Τοπίσαντι φώτα μεγάλα μόνο. Αλληλούια. Ότι στον αιώνα το έλεος αυτού. Αλληλούια. Εις
αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Και διαγαγόνει τον Ισραήλ διαμέσου αυτής, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Εκτινάξαν τη Φαραώ και τη δύναμη αυτού εις θάλασσαν ερυθράν, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Διαγαγόνει των λαών αυτού εν τη ερήμου, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Πατάξαν τη βασίλης μεγάλους, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Και αποκτήναν τη βασιλείς κρατεούς, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Τον Σιών βασιλέα των Αμοραίων, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Και τον Ω βασιλέα της Βασάν, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Ότι τη γην αυτών κληρονομίαν, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Κληρονομία Ισραήλ δούλο αυτού, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Ταπεινός ημών, εμείς ημών ο Κύριος, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Και ελυτρώσατο ημάς εκ των εχθρών ημών, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Οδηγούς τροφή πάσης αρχή, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Ομολογήστε το Θεό του ουρανού, αλληλούια, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Την νύχουμενην, αλληλούια, ακούσατε ταύτα πάντα τα έθνη, ενωτήσαστε πάντες οι κατοικούντες την νύχουμενην, αλληλούια. Είτε γηγενείς και ή των ανθρώπων, επί το αυτοπλούσιος και παίρνεις, αλληλούια. Το στόμα μου να ρίξει σοφία και η μελέτη της καρδιάς μου σύνεση, αλληλούια. Δεύτε τέκνα ακούσατε μου, φόβον Κυρίου διδάξω ημάς, αλληλούια. Τα χείλη μου μη κολλήσω, Κύριε, εσύ έκνος, αλληλούια. Την κερισσάμιν δικαιοσύνην εν εκκλησία μεγάλη, αλληλούια. Τη δικαιοσύνη σου κρέπηξα την καρδία μου, την αληθειά σου και το σωτήριό σου είπα, αλληλούια. Και έκρυψα το ελαιό σου και την αλήθεια σου από συναγωγής πολλής, αλληλούια. Πορευόμενος όμως και εργαζόμενος δικαιοσύνη, αλληλούια. Εξομολογήσομαι σε Κύριε, εν εκκλησία πολύ, εν λαό βαρύ, εν έσωσε, αλληλούια. Λυρωθήτω το στόμα μου έλεσεώς σου, Κύριε, όπως ημίσω τη δόξα σου, αλληλούια. Όλη την ημέρα την μεγαλοπρέπειά σου, διοικήσω με το όνομά σου της αδελφίδου, εν μέσω εκκλησίας ημνήσωσε, αλληλούια. Λείψομεν αυτό εις τας χείλες μου και κυκλώσω το θυσιαστήριό σου, Κύριε, αλληλούια. Ακούσε
τόπος κοινόματος δόξη σου, και κάθισα με τα συνεδρίου ματαιότητος, και με τα παρανόμου των νομίσελθω. Αλληλούια. Είπα της παρανόμους ημι παρανομείτε, και της αμαρτάνους ημι υψούτε κέρας. Αλληλούια. Ενίσχυσα εκκλησία πονηρευομένων, και μετά σε πόνου μη καθίσω. Αλληλούια. Μη ενητήσαμιν παραγγελίου ταύτην ζητήσω, του κατοικημέν οίκο Κυρίου πάσας τας ημέρας της ζωής μου. Αλληλούια. Θεωρείτε την τεκνότητα Κυρίου, και επισκέπτεστε τον Άγιον αυτού. Αλληλούια. Ο Δεός η ελέα κατάκαρπος εν το οίκο του Θεού. Αλληλούια. Ότι εφύλαξα τας όδους Κυρίου, και ουκ εισέλισα από του Θεού. Αλληλούια. Στόμα δικαίου μελετήσει σοφία, και η γλώσσα αυτού να λύσει κρίση. Αλληλούια. Ότι στον αιώναν ψαλευθήσετε, εις μνημόσιν των αιώνιων έστε δίκαιος. Αλληλούια. Από εις πονηρά σου φοβηθήσετε, όλη την ημέρα με λέει, και δανείζει ο δίκαιος, και το σπέρμα αυτού εις ευλογίαν έστε. Αλληλούια. Εσκότησε και της παίρνεις η δικαιοσύνη αυτομένη στον αιώνα του αιώνος. Αλληλούια. Φως ανέντειλε το δικαίο, και της ευθέσει την καρδία ευφροσύνη. Αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τον Πατέρα προσκυνήσομεν, και τον Υιόν δοξολογήσομεν, και το Παναγίον Νόμου πάντες πνεύμαν υμνήσομεν, κράζοντες και λέγοντες Παναγία Τρίας, σώσον πάντας ημάς. Και νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την μητέρα σου προσάγηση, εις οικεσία ο λαός σου, Χριστέ. Τες παρακλήσεις ειν αυτής, τους ικτυρμούς σου δώσιν ειν αγαθέ. Ειν σε δοξάζομεν τον εκτάφου ημίν ανατίλαγα. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον, αντιλάβους όσων ελέησον, και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη. Κύριε ελέησον, Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Αγίου Παρθένου Μαρίας με τα πάντα των Αγίων ημών έξαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάντα
πάση την ζωή ημών του Χριστού του Θεού παραθόμεθα. Κύριε, Ότι ευλόγητες σου το όνομα και δόξαστές σου η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Ανήν εις ορός των σεπτών σου λειψάνων Άγιε, ιατρίων εδείχθη πασίν ανάπανων, θεραπεύει γαραήθη ακάριτην, τους προστρέφοντας πιστός το σήμα των χαλεπών, νεκτάριε ιεράρχα, και των δαιμόνων διώκει θεία ροπήν πασαν ενέργειας. Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, Την οικία εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Χριστού Παρθένε, εικόν αμόμητος, πλατητέρα εδείχθη των ουρανών αληθώς, πως χωρίσας αθεών των αχώρητων, όθε πάσε γενναίε, μακαρίζομαι Χριστός ως πόλης σε Θεοτόκον, και σωτήρια και σκέπην ημών και μέγα καταφύγιο. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, των αγγέλων οδήγους κατεχνάνει ορότσε, τεκνής μαγιστέντα, του θανάτου δε σωτήρθη της γη καθελώντα, και συνέ αυτό τον αδάμε γύραντα, και εξαδου πάντας ελευθερώσαντα. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου, την τα μοίρα συμπαθώς της δάκρυσιν, ο μαθητρία κυρνάτε, ο αστράπτων εν τον τάφο άγγελος προσευθέκε τότες μυροφόρης, είδετε ημείς τον τάφο και ίστητε, ο σωτήρ γάρεξαν έστι του μνήματος. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου, διαβρούει πληροφορία γραμμών προς τον μνήμα σου θρηνολογούσε, αλεπέστη προς αυτάς ο άγγελος και είπε, θρηνού ο καιρός με παυτέ μη κλαίτε, την Ανάσταση δε αποστολής είπατε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου, μυροφόροι γυναίκες με τα μύρων ενθούσε προς το μνήμα σου σώτερ, ενηχούν το άγγελο προς αυτάς θεγωμένο, τι με τα νεκρών των ζώων τα λογίζεστε, ως Θεός γάρεξαν έστι του μνήματος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, προσκυνούμε Πατέρα και το τούτου Υιόντε και το Αγίο Πνεύμα, την Αγία Τριάδα εμιάτη ουσία, συν τη Σεραφείμ κράζοντες το Άγιος, Αγίος, Αγίος η Κύριε. Και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ζωοδότην τεκούσα ελιτρός ο Παρθένε, τον Αδάμα μαρτύρας, αρμονίδε τη Ευαγγελικής παρέσχες, ρεύσαντα ζωής ήθινε προς ταύτην ο εξούς αρκωθείς Θεός και άνθρωπος. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Κυρίου δεηθόμεν, ότι Άγιος και ο Θεός ημών και εναγείς επαναπάρει και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αντισύς παραδόξου αγέρεσεως προς δαμούς μυροφόρη της Αποστόλης σε Κύριε τον Χριστέ, ότι ανέστης ως Θεός παρέχον τον κόσμο το μέγα έλεος. Εκνεώτητος μου πολλά πολέμη με πάθη, αλλά αυτός αντιλαβώ και σώσος αντίμω. Οι μισούντες Ιώνες κίνθητε από του Κυρίου, ως χόρτος γαλπηρίες εστε απεξηραμένοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Αγίο Πνεύματι πόσα ψυχή ζωούτε και καθαρσί ψούτε λαμπρίνετε τη τριαδική
Αγής και κειμένος, υψηλότερος εστι πάντων των λυπούντων. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νικαία ήγια εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίο Πνεύματι αναβρίζει τα της χάριτος ρηθραδεύοντα πάσαν την κρίση προς ογωνία. Η καρδία μου προσέλω και υψωθήτων, και ουδέν θεξιμέτων του κόσμου τεθών προς καμεζηλία. Επί τη μητέρα αυτού ως έχει τη στογήν, επί το Κυρίο θερμότερον φίλτρο χρεωστούμε. Σε Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίο Πνεύματι Θεονοσίας πλούτος, θεωρίας και σοφίας, πάντα γάρεν τούτο τα πατρό αδόγματα. Ο λόγος εκαλύπτει. Άστα Κύριε βοήθησον ημί και λύτρωσε ημάς ευνεγήν της δόξης του όνοματός σου. Ανάστα Κύριε βοήθησον ημίν και λύτρωσε ημάς ένε και της δόξης του όνοματός σου. Ο Θεός εν της οσίμων οικούσαμεν, Ανάστα Κύριε βοήθησον ημί και λύτρωσε ημάς. Ένε και της δόξης του όνοματός σου. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον των Θεών ημών και τέρσομε. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύμα σου. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σε Κύριε, δόξα εσύ. Η ευγενωμένη του Σαββάτου Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη ηγόρασαν αρώματα ή να εκθούσια λείψωση των Ιησούν. Και λίαν πρωί της μιας Σαββάτων έρχονται επί των μνημείων ανατήλαντος του ηλίου και έλεγαν προς εαυτάς της αποκυλήσει ημίν των λίθων εκ της θύρας του μνημείου και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι αποκεκύλιστε ο λίθος ειν γαρμένα σφόδρα και εισελθούσε εις των μνημείων είδον εανίστων καθημένων εν της δεξιής περιβεβλημένων στολήν λευκήν και εξεθαμβήθησαν. Ο δε λέγει αυτές μη εκθαμβήστε, Ιησούν ζητείτε των Ναζαρινών των εσταυρωμένων, ηγέρθη ουκ έστιν όδε, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Αν υπάγετε είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο, ότι προάγει ημάς στην Γαλιλαία, εκεί αυτόν όψεστε καθώς είπε ημίν. Και εξελθούσε ταχύ έφυγον από του μνημείου, είχε δε αυτάς τρόμος και έκστασης, και ουδενή είπω, εφοβούντον Δόξα σε Κύριε, δόξα εσύ. Ανάσταση Χριστού Θεασάμενου το σκήνης του Άγιου Κύριου σου των μόνων ονομάτων, σταυρός που στέφτος κινούμε και την Αγία σου ανάσημουν και δοξάζουμε. Σιγάρι Θεός μου εκτός σου άλλου και είδαμε το όνομά σου, ονομάζουμε δεύτερη πάντα σε πιστής προσκυνήσουμε την του Χριστού Αγία Ανάσταση. Και του γαρή ήρθε δια του σταυρό χαράζουν από τον κόσμο και διαβόντας του λόγου στον Κύριο μου για την Ανάσταση αυτού. Σταυρό γαρή που μείνας δειμάς, θανάτω θάνατον όλες. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου και κατά το πλήθος των εκτιμών σου εξάλψον το ανώμημά μου. Ελπίδα πλήνομαι από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθάρισον με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εστί διαπαντός. Συμμονοήμαρτον και των πονηρών ενώπιον σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρίνεστές σε. Ουβάν εν ανομίες συνελήφθη και εν αμαρτίες εκείσησέ με ημίτηρ μου. Αλήθειαν η αγάπη σας, τα άρδιλα και τα τρίχθια της σοφίας σου εδήλωσάς μη. Αντίς με ισοπό και καθαριστήσομαι, πληνείς με και υπερχιόν αλευκανθήσομαι. Εις μια αγαλίαση και ευφροσύνη, αγαλιάζονται ως θέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από των αμαρτιών μου και πάσα στας ανομίας μου εξάλληψον.
Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιο μη αντανέλεις απ' εμού. Απόδοσμη την αγαλίαση του σωτηρίου σου και πνεύματι ηγεμονικό στήριξον με. Βάξου αναμούς τας οδούς σου και ασεβείς επιστρέψουσι. Είσαι με ξεμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάζεται η γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την έλεση σου. Ότι θέλησαν θυσίαν έτοχαν, ολοκαυτώματα ου και ευδοκήρυξη. Θυσίαν το Θεό πνεύμα συντετριμένον, καρδία συντετριμένη και τεταπεινωμένη ο Θεός σου και εξουδενώσει. Άθηκον, Κύριε, εν τη ευδοκία σου την ψιών και οικοδομηθεί τα τείχη Ιερουσαλήμ. Πότε ευδοκίσεις θυσία δικαιοσύνης αναφορά και ολοκαυτώματα. Πότε αμίσους είναι επί το θυσιαστήριον σου μόσους και ελέησον με τον Θεό. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγία Πνεύματι, τες του Ιεράρχου πρεσβείες ελεήμων, εξαλείψον τα πλήθη των εμμών εγκλημάτων. Ενήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τες της Θεοτόκου πρεσβείες ελεήμων, εξαλείψον τα πλήθη των εμμών εγκλημάτων. Ελέησόν με ο Θεός κατά το μέγαλος σου και κατά το πλήθος των νυκτήρμων σου, εξαλείψον το ανώνυμά μου, Αναστάσω Ιησούς από του τάφου, καθώς προείπεν, εδώκεν νήμην την αιώνιον ζωή και μέγα ελεός. Σώσον ο Θεός τον λαό σου και ευλόγησον η κληρονομία σου, επίσκεψε τον κόσμο σου εν ελέη και εκτιμής. Ύψωσον κέρας χριστιανών ορθοδόξων και κατάπτωσον ετοιμάστε ελέη σου τα πλούσια. Πρεσβείες της Παναχράμου δεσποίνης ημών, Θεοτόκου και Αϊ Παρθένου Μαρίας, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων του Ουρανίου δυνάμεων σωμάτων και αισίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτίστου Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και Πανεθνών Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Αγίων ενδόξων Πεντεκέδεκα Ιερών Μαρτύρων, των εν την περιπόλη μαρτυρισσάντων και πολύγουπων ημών, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών και Αγίων και Δικαίων και Απατώρων Ιωακήμ και Άννης, του Εναγίης Πατρός ημών, Νεκταρίου Επισκόπου Καταπολέως του Θαυματουργού, που και την ανακολυβή των Ιερών Λείψανων Νεοπάδων, και πάντων σου των Αγίων και τέρωμεν σε μόνη πολύ ελέη, Κύριε, πάυσου ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου, και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. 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 Ελέγχει τιμής και φιλανθρωπία του Αγγελού σου Υιού με θεοδογητός σου, συν το Παναγίου και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την Νικαίη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θανάσιες το Ελιβαίο πέδαγος αυροχής σύγκνεση, ο Πανεός πρεσβεύσας Ισραήλ, σταυροδίδης Μωσέως και εσύ, ο Αμαλίκ την δύναμη, επί ερήμο έτροπος αυτός. Η Αγία Αναστάση σου, Κύριε, εξόδης του
ουράνι σου, καυχωμένη λαμβάνει την εξ αυτών ευλογία σου, ύμνους η χαράς αναμέτουσα. Παναγίας Αχράντου
Ως εκ των λειψάνων σου την εκ του τάφου κομιδίν γερέροντες νεκτάριε θαυματουργέ, ευσεβοφρόνος βόμεση, χέρις πατέρων εν πάσιν ισότιμεν, όσος μη αγρού πλήρους νεκτάριε, η οσμή των Αγίων λειψάνων σου, ως έβη πάλε Ισαάκ επευλογών, τον Ιακώβ σίγαρ όλος καθαγιαστής, την ενάρετο ζωή αγιότητος όφης, σκεύος εκλεκτών και το πάλε Αγίων ισότιμος και κοινωνός, διό και ισορός το σών σεπτών λειψάνων κυβωτός, αγιάσματος πάση πλόκτε, και του Παναγίου Πνεύματος επιφυτήσει καθαγιάζουσα τους προσερχομένους και θεραπεύουσα ανώσους ανίατους και νέμουσα και νησμών μετανοίας, επαλαιωμένες ψυχές διαμαρτία όν την σετίναν ακομιδήν εορτάζοντες, σαν θαυμάσια ευσύμος, κηρύττωμεν και ευσεβοφρόνος βοόμεση, χέρις πατέρων εν πάσιν ισότιμεν. Τους εορτάζοντας Χριστός ιεράρχας των σολυψάνων την Αγίαν ημέρα και ως Θεού θεραπώντα τιμώντεσαι, σκέπτετες πρεσβείες σου από πάσης ανάγκης, πειρασμόν εκκλήτρωσιν και φτεσμάτων την λύσιν, παρά Θεού εκούμενος ημίν, θαυματοφόρε νεκτάριε όσιε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Κύριε Αγίης τους αιώνες των αιώνων, αμήν. η προστασία σου, αμήν Θεοτό και τους καταφεύγοντας εξ όλης καρδίας, εις του εχθρού μανίας απολύτρωσε, δίδου δε βοήθεια, μης εμπλήψες ηλούσιν, ως μη τη φιλές λαχνός, του των όλων δεσπότου, και της μελούσης δόξης και χαράς ημάς μετόχους, παρθένε ανάδειξον. Επαρθέντας σε ειδούς η Εκκλησία επισταλού των ίδιων της δικαιοσύνης, έστειε τη δάξη αυτής η κότσος κραυγάζουσα, δόξα τη δυνάμει σου Κύριε. Δόξα τη Αγία Αναστάσου Κύριε, ανελήλυτα στα πάθη των θεραπεύσεων, επισταλού το πάθη της αχράντους αγκός σου, είναι κόνε φόρζας διοσύ κραυγάζουν, δόξα τη δυνάμει σου Κύριε. Δόξα τη Αγία Αναστάσου Κύριε, αναμαρτήτω θάνατος και γεννημένος ζωοποιούνται σώματος σου επαξίως, δέσποταν ενέκρωθε, ημείς δευόμενσι δόξα τη δυνάμει σου Κύριε. Υπεραγία Θεοτό και σώσ' μας, απειρογάμους εκείσο παρθένε και μετατόπων όφθης παρθενεύουσα πάλι, όταν να συγκίτης μονές στο χέρι στη δέσπονα, πίστη αντιστάκου κραυγάζουν. Άγιε του Θεού πρέσβε περιμών, ιεραρχών νέων ελίξ αγλάσμα ιεράρχα, όσοι ενεκτάριοι, ενωσιώδη αληθή και δικαιοσύνη και οι των τρόπων Χριστόδητη, κοσμήνωσο των βίων εκβών το Κυρίο, τη δυνάμει σου δόξα φιλάνθρωπε. Άγιε του Θεού πρέσβε περιμών, ψυχών σοφέα απαλλαγή επιχείρονος όντως όφη, για της διψάρης σου χάρης κοινούσα η θεϊκή, την γαρπρώην πόρνη, τη μετανία και κάθαρτε, η νίκα παραδόξως εκ του τάφου σου πάτερ θαυμαστή ευωδία εκέχεται. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπερημών αγιασμών και σωτηρία και ίεσιν τα οστά σου, πάτερ αναβλίζοντα, ανεκομίστησαν ευλαβώς και εν τη μονή σου ως θησαυρός απεντέθησαν, εις πίστη προσιώντες, οι πιστοί πανταχώθεν, εφροσύνη πολλούνται νεκτάρι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, γνώση δεινέ η επικλή σου Άγιε, εξιόνται πνεύματος τη χάρητη, όθεν θαυμάτως των πολλών οφθόγκος εις πάσαν τη γην εξήλθε νεκτάρι, και πάσο τη συγκλήσει, προσκορών την θερμήν σου προστασία με βρίσκει επίκουρον. Και νυν και ίσους αιώνος των οναμήν, όλος εν σύ ανερμηνεύτος εσκήνωσεν ο εν κόλπης του Πατρός ο σύγχρονος, ποιος υπάρχουν και συμφυείς και σαρκός παρθένε με τη γλυφώστε και αίματος διπλούς εξουετέχθη, εν μία υποστάσου το Αδάμ ανοχθών το ολίσθημα. Εις ακήκοα, Κύριε, της οικονομίας σου το μυστήριον, κατενόησα τα έργα σου και έδοξασά σου την θεότητα. Συ, Κύριε μου, φως στον κόσμο ελίλητας, πως Άγιον επιστρέφω
Δόξα τη Αγία Αναστάσου, Κύριε, εσύ Κύριε προσγείν, συμπαθώς κατελήλθας ή ύψωσα στην πεσούσα των ανθρώπων ουσίαν, εν ξύλο αναρτώμενος. Δόξα τη Αγία Αναστάσου, Κύριε, εσύ, Κύριος μου, Χριστέ των δεσμάτων του έγκλημα, σιέζαστας οδύνα στο θανάτου εκτήρημον τη Θεία Αναστάσου σου. Υπεραγία Θεοτόκη σώσουν ημάς, σε όπλων αλλαγές, κατ' εχθρών προβαλλόμεθα, σε άγγελα και ελπίδα, της ημών σωτηρίας θεώνικα και κτήμεθα. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπερ ημών, ηλαστήριον όσπερ η τιμία θήκη σου πρόκειται άπαση της προσερχομένης και την συν εξετούση βοήθεια την απαύστος δίδουν εκτάρε θαυματοφόρε, αφανίζουν εκ τούτα βουλεύματα. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπερ ημών, σωτηρίας λυμμένα, η Αγία Μάνδρα σου έχει σε Άγιε και της λειψάνης ακλειδόνιστος σώζονται πάντοτε, πάσης τρικυμίας της εν το βίο και ανάγκης τα πολλά σου κηρύττουσα θαύματα. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπερ ημών, ως περδόματα Θεία πανταχού, δε δώρυνται εκ των λειψάνων σου πίστη αντιστάκτο Θεοφόρεν εκτάρε τμήματα, πάσαν Ελλάδα και πάσαν άλλη χώρα πάτε, Αγιάδα Πνεύματος χάρητη. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, νέον άστρον εφάνης εν της ζωφερής τούτης χρόνης νεκτάρι του Ευαγγελίου, απαυγάζον το φως του ανέσπερον, έθεν θεοφόροντος ο θαυμάτων τη δυνάμει, ορθοδόξων εθνών στο πλήρωμα. Και νυν και έξω σε αιώνας των ονομήν, εσαρκώθιος είδεν ο περιόριστος φύση θεότητος έκτος των αιμάτων, και φάνει το κόσμος άνθρωπος, και χαριτωμένοι όθεν υμνούμεν σου πηδόχων τη μήτερη Θεού όφης άκραντος. Της μακράτης το ξύλον, ενώ ετάθη Χριστός, ο Βασιλεύς και Κύριος, δύο πέκτον και το ξύλο απατήσας, το εξίδελε αστής, Θεό το προσφαγέν της αρκή, το παρέχοντι, την ειρήνη τες ψυχές ημών. Ίσως η μεταφωνής ενέσεως, Κύριε, η Εκκλησία που άσει εκ δαιμόνου λήφθη και καθαρμένη, το δίκτονε της πλευράς σου ρέψαν διένα. Δόξα τη Αγία Αναστάσου, Κύριε, ανήλθες εν σταυρό δυναστήριος άγνος και συμπλαγής στο πυράβλο, ως Θεός εξή τους κατέραξας, τον Αδάμ δε αητή το παλάμι ανέστησας. Δόξα τη Αγία Αναστάσου, Κύριε, ανέστησε εξ αστράφων ωραίος εκτάφου Χριστέ, και διασκέδασας πάντας τους εχθρούς τη Θεία σου δυναστεία, και τα πάντα ως Θεός εμπροσύνης επλήρωσας. Υπεραγία Θεοτόκη σώσουν ημάς, ο θαύμα των απάντων θαυμάτων και νότερων, ότι παρθένος εν μήτρα των τα σύμπαντα περιέχοντα, απειράμενος συλλαβούς αού έστενε χώρισεν. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπερ ημών, κοιμήλιο διερών και όλων πάτερ ουράνιον ημάνδρα σου εισεπτή, την Αγίαν κάλα σου κατέχουσα γάρι τέτοι αή εκ ταύτης προϊούσι Θεία χάριτη. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπερ ημών, τον έκταρ των μυστικών εν τη ηθική σου δεξάμενου νεκτάρι ιερέ, πηγάσε πάση των πειρασμών Χριστότητος, της προσερχομένης της ρώτη των λειψάνων σου. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπερ ημών, εγίνης χέρι, εν σύ ειν ίσως πάτερ νεκτάριε, πλουτίσασα εκ Θεού ως δώρον ουράνι τα Θεία σου λείψανα, ον της θαυμασίης καυχωμένη μακαρίζεσαι. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, ρισίνε πάσης οργής Χριστόν οικέτευε όσοι τους προσιώντας Χριστός, τη Θεία Πρεσβεία σου και τυχή νεκτάρια θεϊκού ελέους και το Θείον απολαύσεων. Και νυν και ύξους αιώνας των όρων αμήν, οικέτευε εκενός των σωνιών και Θεοημών Θεογεννήτωρο αρμή, κινδύνων και θλίψεων και πάση κακός ημάς μητρωθήνε, τους προστέοντας τη σκέπη σου. Νοτίου θυρός εν σπλάγμης, παλάμας Ιώνας σταυρό ηχός διεκπετάσας, το σωτήριον πάθος προδιετύπου σαφώς, όθεν τρίμερος εκδείς, την υπερκόσμιον Ανάστασιν υπεζωγράφησεν, τους αρκεί προσπαγέντος Χριστού του Θεού,
και τρίμερο εγέρση τον κόσμο φωτίσαντο. Και εσύ την δόξα να παίρνουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα και Αγία και εις τους αιώνας του αιώνος. Αμήν. Ο σωτήρ και ρίστη του από του τάφου, ο Θεός ανέστησε εκ των εθνών του γηγενείς και πύλας άλλου συνέδειξε και ως δεσπότης ανέστη τριήμερος. Ως δεσπότης ανέστη τριήμερο. Τον αναστάντα εκ νεκρών Χριστός το ζωδότη τριήμερον μετά από τη πύλα του θανάτου σήμερα συκλάσαντα, τη δυνάμει δι' αυτού τον άδρυντε την νεκρώσαντα και το κέντρο του θανάτου συντρίψαντα και τον αδάμψη τη Εύα ελευθερώσαντα, θυμίσουμε πάντες οι γηγενείς ευχαρίστως βόντες ένων εκτενώς, αυτός γάρος μόνος κρατέος Θεός και δεσπότης ανέστη τριήμερος. Και δεσπότης ανέστη τριήμερο. Η τρίτη του μηνός Σεπτεμβρίου, μνήμη του Αγίου Ευρωμάρτυρος Ανθίμου Επισκόπου Νικομηδίας, μυθής κεφαλήν μάρτης άνθιμη εξήφη και νεκρός ανθής εις Θεού δόξαν πυρήχας. Άνθιμον εν τριτάτη απέκτηνε ψύχος οξύ. Ευθύμερα μνήμη του Συ Πατρός ημών Θεοκτίστου, συνασκητού του μεγάλου ευθυμίου. Ιδώσον είναι τον Θεόν Χριστιν Πάτερ, αυτό προπάντων εξελέξω κτισμάτων. Ευθύμερα ο Άγιος Ζήνων εν Λέβητη μολύβδου ποκλαζόντος γλυθής τελούνται. Ζήνων ο Θείος του Θεού πόστο ζέο, χαίρον υπήρθε του μολύβδου το ζέο. Ευθύμερα η Αγία Βασίλισσα θηριομυχήσασα και μηδέν λαβήσα τελούνται. Οφθήσα Βασίλισσα φρικτή θηρής, φρικτό παρέστη παμβασιλέως χρόνου. Και ευθύμερα ο Άγιος Αριστείων, επίσκοπος Αλεξανδρίας, πυρή τελούνται. Όσης άριστον την πυράν, σπέρδον τρέχεις Χριστού, άριστε μαρτύρων Αριστείων. Ευθύμερα ο Άγιος Χαρίτων, εν ασβέστου βόθρο γλυθής τελούνται. Εις δις χαρίτων εις τον ασβέστου βόθρον, άστος τον έβρεχος ακυρά του κόσμου, ο Άγιος Μάρτης Ακονδίο λιμόν τελούνται. Ο Άγιος Νομάρτης Πολύδωρος εν τη νέα Εφέσο μαρτυρήσας, κατά το έτος 1724 αγών τελούνται. Η αυτή ημέρα την ανακομιδή εορτάζουμε των τιμίων λειψάνων του Εναγής Πατρός ημών Νεκταρίου, Επισκόπου Πεταπόλεως του Θαυματουργού, γενομένη εν έτη 1553. Τες αυτού πρεσβείες και πάντων σου των Αγίων Χριστέων Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Εν την καμίνο Αβραμιαίοι πέντε στην περσική πόθο ευσεβίας του μάλλον εν την εκλογή, πολλούμενοι εκράπτος με ευλογημένος ή εν το ναό της δόξου Κύριου. Δόξα τη Αγία να συντάσσω Κύριε εκτός αυτασία μη ανθρωπόδης, ανακέκλητε Θείορους αμήν, αίματι του Χριστού, ευχαρίστως αναμένουσα, ευλογημένος ή εν το ναό της δόξου Κύριου. Δόξα τη Αγία να στάσου Κύριε, ως ζωηφόρος παραδείσου ωραιότερος όντος και βαστάδος πας βασιλικής, αναδεύεται λαμπρότερος ευθέω τάφου σου, η πηγή της ημών Αναστάσεως. Υπεραγία Θεοτό και σώστε εμάς, το του υψίστου ηγεσμένο Θείο σκήνομα χαίρε, δια σου γαραδέω τη χαρά, Θεοτό και της κραυγάλου συνευλογημένη σύγγενης νυπάρχης πανάω με δέσποτα. Άγιοι του Θεού πρέσβε περιμόν, εις πάσαν εξέδρα με την οικουμένη Πάτερ Νεκτάρια των πολλών σου θαυμάτων ο Θείος Κόσμος, και πάντες έμπουσε της ιερής σου γλυψάρης κραυγάλου συνευλογητός ο Θεός των Πατέρων ημών.
Άγιε του Θεού, πρέσβη περιμών, εγίνηση κάτοικη της συντοφής η πλουσία χάρητη, ευαγάλωτε πάτερο και προστάτη θερμών σε εκέκτηνται, με το θείον σοφέ Διονύσιο και του δισόρου Χριστό, υπέρ της νήσου υφών. Άγιε του Θεού, πρέσβη περιμών, οι άμα τάφνα οι ασθενούντες δεύτερα να αντλήσατε, εξορού εις αγιές του νεκταρίου, του πάση νεύμοντος αγιασμών και υγιέν και έλεος, της προσούσι Χριστός τη αντιλήψη αυτού. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, ναός όφτης έξυγος της Παναγίας Τριάδος Άγιου, και ναός σου Αγίο εν αποκείμενα, τα σαλίψανα της αιωνίου ζωής υπερπαίνουση, νεκτάριε ιερέτας μυστικάς αμοιβάς, και νυν και ίσους αιώνας τον αιώνα μη ολόκληρο σκήνωμα του Θεοδότου και πάνω, κράτορος οδοτό και παρθένε, την σκοτιστήσαν ψυχή μου φώτισον, μαρμαριές της εν σύ αγαθότατος, και ζωφεράς του εχθρού απάλλαξον με φοράς. Πρόσταγμα τυράννου της Θεούς, λαούς εκλώνησε, πνέων απειλής και δυσφημίας Θεοστίχους, όμως τρεις φένας ουκ ενημάτωσε, θυμός θηριώδη σου πυρβρωμίων, αλλά νικούντι δροσοβόλο πνεύματι, πυρήσινοντες έψαλον, ο υπερήμνητος των πατέρων και ημών, Θεός ευλογητός Κύριας εκπετάσταν η ηλαιόν του χάσματα, εν λάκκο έπραξε πυρός δύναμη έσμωσαν αρετή περικοσάπτη, ή ευσεβίας εραστέ τέλες καρπάζοντες ευλογείται πάντα τα αγάπη Κυρίου των Κύριων. Δόξα Δι Αγία Αναστάσου, Κύριε, Κύριας εκπετάσαν στα πρώτα έθνη άθματα, επισυνήγαγες και μη ενέδειξαν δέσποτα, εκκλησίες ανοιχτούσαν σε της επιγής και ουρανούς συμφώνους ψάλους ευλογείται πάντα τα αγάπη των Κύριων. Δόξα Δι Αγία Αναστάσου, Κύριε, λευκή μονοράχτη γυναιξή το προσήτω ποτή της Αναστάσεως, καταστραψόμενος άγγελος διοζώντα εν τον τάφο γόν, επιζητείται ως θνητών, όντως ηγέτη Χριστός, οβγόμενο πάντα αγάπη των Κύριων. Υπεραγία Θεοτόκε, σώσκου μας, σήμωνη εν πάσας γενναίες παρθένε, άσχαρτε μήτε εδείχτης Θεού, ψήτης Θεόντος γεύοντας, διέτη Πανάθα, μη φλογιστήσα το πυρίτο απλωσού του φωτός, όθεν πάντες σε ευλογούν Μαρία Θεόν υπέρ. Άγιοι του Θεού, πρέσβευε και ερημός, εις πάσαν εξένταμε την οικουμένη, στένος λαβών ουράνιων ιεράρχα νεκτάρι όφης, εν αρέτου βίου προκύπωσης, εσχάτης ενέντεση της ύχνης συγκεκόμενος, τον εν εγκρατεία και ασκήσει οσία Θεότερα θεραπεύσαντον, μεθόν και αναμένη της λαός επελειφού και Χριστόν εις τους αιώνας. Άγιε του Θεού, πρέσβη περιμών γεύων των υψάνων σου, και εκτάφου επόμησης εορτής Αγίας της πιστής υπόθεσης, εν οι συντρεφθόντες σε ιερέων νεκτάριο, και ευεργικούντες την Αγίαν σωρών σου, λαμβάνομεν εκτάφτης, ψυχική νεφροσύνη και θεία ευλογία και λύση νοστιμίας. Άγιε του Θεού, πρέσβη περιμών εις πάσα γη και θάλασσα των θαυμάτων σου, Άγιε, η ορτής βοάτε και λαυρός κηρύτεται, εντεύθυνη σειραίους των ίδιων ψάλους, ορτής και ευσεβών και εξαστοχάσαν χάρη του Θεού, καρπούνται Χριστόν, τον αρχιστράτο, πάτε των ξανών άπη, ευλογούμε Πατέρα και αγιπνέω τον Κύριο. Πρώτα καθά περεύσματα σε αυτήν η αλήψη μας, η νίκα, η νίκη, ο τάσος, όλος ανασπίδι βράδυ, η σπάση διακνέτα και τα φώτη είναι ευηγελούνται του όμερους, παθών αγαθασίας και νόσου της σωτηρίας, σπίγω τους οτιμών, ανοιχτάρει Θεόφωνος, γεννήσει και έξους αιώνας αγραφλαμής. Αν επινέρχος έντοκα στην παντός των βάπρος, με την ολογία φύση, έξω Κήρυξε Απόστολο τη χείρωση. Ημάς αναγεννήσονται αυτού του Ισλαμίας και αυτού του Παρθένες, πυρό παλαιοτικέτα πολλές αμαρτίες, εγέννησον πληθούς, επιστροφήν τελεία.
ψυχή μου τον Κύριον, ελίασε το πνεύμα μου, επί τον Θεό το σωτήρι μου. Δειγμιωτέραν το χερουβί, εδοξωτέραν ασυγκρίτως τον σεραφί, την αδιαφόρος Θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκος σε μεγαλύνομαι. Ότι επίσης μεγάλη ο δυνατός και Άγιον λόγων αυτού και το έλεος αυτού εις γενεά και γενναία της φοβουμένης αυτόν την τιμιωτέρα των χερουβίμ και δοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφίμ την αδιαφόρος Θεόν λόγων τεκούσαν την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Είσαι κράτος ευεργετία που διασκόπησε την κεφάλους διανία καρδίας αυτών. Τιμιωτέραν των χερουβίμ και δοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφίμ την αδιαφόρος Θεολόγων τεκούσαν την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Στείλε δυνάστος από θρόνων και ύψωσε ταπεινούς, όντως ενέπτυσεν αγαθόν και πλουτούντας εξαπέσει με καινούς. Την τιμιωτέραν των χερουβίμ και δοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφίμ την αδιαφόρος Θεολόγων τεκούσαν την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Λίθος αχυροτμήτως όρους εξαραξέχους σου παρθένε, αγρογωνιαίος εκμήθη Χριστός, συνάψας τας διέστωσας φύσης, δύο επαγαλωμένοι, σε Θεοτόκε μεγαλύνομαι. Αναστάση σου, Κύριε, όλων με ανήλυφας όλος εν συναφιά συγχύτω. Όλο μη διδούς ο Θεός μου την σωτηρία δια του πάθου σου. Ο εν σταυρό υπέμεινας σωματικός διεσταγνία πολύ. Δόξα τη Αγία Αναστάση σου, Κύριε, εσύ μαθητές καθορώντες, ανεωγμένος σου των τάφων, και τας θεοφόρους ειδώνας και καινωμένας τη Αναστάση σου, συ το αγγέλο έλεγον, όντως εγίγευτε ο Κύριος. Αγίας ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς, μονάδα με θείας ουσίας, ανυποστάσεων τριάδα, πάντες οι πιστοί προσκυνούντες, ένα συγχύτιστες υποστάσες ημισοσθενείς ομότιμων, είναι ψευούντες μεγαλύνομαι. Άγιε του Θεού πρεσβευέ υπέρ ημών, σκηνώσεις εν τεσσάρ ορθίες αυλές, ιεράρχα νεκτάριε όσιες ή της χωρής, πάντων των Αγίων περηφανός, το ιέρος σου λείψαν όρδε, το καστής τέκνης σου πατρικός, ως τη γευραμενήν, τον τόντος ημάς σου Πάτερ, ευλογιών χαρί την αθωνών. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ειδώντες σου τα λείψαν να τα σεπτά, γλυκάριτος Πάτερ νεκτάριε, ευλογοπαθή και υγιασμένα παρά Θεού, χαράς και καταμιξεώς,
Ορθόδοξο το μέγιστον καύχημα, Πατέρ σοφέ, δέξε μου τον ύμνο την προσφορά, τολμής εντγαπληνίνεσα, η συνεκδημία προς τον Θεό, ημέρπον το λειψάνον, το Θείο σου τη μνήμη, τη σύνετο δερμήν αντίληψη. Και αήκε εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, υψής του ενδιέτοιμα φωταβιές του δεσπότου καθέδρα υπερλαμπρέ. Μήτερ Θεό, μόνη παντευλόγητε Μαρία, παρθένε Θεοχωρείτε, δείξω μη χωρίων χωρητικών, της Θείας επιπνίας, η ενάρε του βίου του προέρθοντος εκλαγώνων σου. Μυστικός η Θεοτόκε παράδεισος, αγεωργήτος βλαστήσας Χριστόν, η φρούτο του σταυρού, ζωή φόρον εν γη, ευηγούργητε δέντρον, διουνήν υψωμένου, προσκυνούντες αυτόν σε μεγαλύνομαι. Ο διάβλος Θεός του ξύλου, το γέννη προσγενόμενος θάνατος, δια σταυρού κατήργητε σήμερον, της γαρ προμήτωρος υπαγγενής κατάρα διαλελείται, το πλαστό της αγνής Θεομήτωρος ύμπασε εδυνάμεις των ουρανών μεγαλύνωση. Αμήν. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Υψούνται Κύριον τον Θεόν ημών και προσκυνείτε το υποποδίο των πόδων αυτού. Ότι Άγιος εστί. Τον ήθο θεωρήσασε από και κυλισμένον, εμυροφόροι έχερον, είδον γαρνέαν ίστον, καθημένον εν τον τάφο, και αυτός ταύτες έκρι, είδο Χριστός εγίγερτε, είπατε συν το πέτρο της μαθητές, εν ορυθώσατε Γαλιλαίας, εκεί
Υψώσεις του Θεού εντολάρικη αυτό.
αυτού είτε αυτόν, εν στερεώματι της δυνάμεως αυτού, εν το σταυρό σου Χριστέ της αρχαίας κατάρας, ηλευθέρωσας ημάς, και εν το θανάτο σου το την θύσιν ημών τυραννίσαντα, διάβολον κατήργησας, εν δε τη εγέρση σου χαράς τα πάντα επλήρωσας, διοφόμενσι, ο Αναστάς εκ των νεκρών, Κύριε δόξασι. Είτε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, εν είτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, το σώσταυρο Χριστέ σωτήρο δίκησον ημάς επί την αληθειά σου, και ρίσε ημάς των μεγίδων του εχθρού, ο Αναστάς εκ των νεκρών, ανάστησον ημάς πεσόντας τη αμαρτία, εκτείνας τη χείρα σου φιλάνθρωπε Κύριε, την πρεσβεία των Αγίων σου. Είτε αυτόν εν υποσάλπιγγος, εν είτε αυτόν εν ψαλτία και κιθάρα, των πατρικών σου κόρπων, μη χωριστείς μονογενές, λόγε του Θεού, ήρθες επί γης δια φιλανθρωπία, άνθρωπος γενόμενος ατρέπτος, και σταυρό και θάνατον υπέμεινας αρχείο απαθής τη θεότητη, Αναστάτε εκ νεκρών, αθανασία παρέσχες στο γέννη των ανθρώπων, ως μόνος παντοδύναμος. Εν είτε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, εν είτε αυτόν κατά το... Εν είτε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, εν είτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, Πάτερ νεκτάριε ζωής αιωνίου μέτοχος, η καθαρά πολιτεία σου και η σωστάσιος, των Αγίων Πέλων εκταρμίζεις άϊδον, ημίν εκ των τιμίων υψάνων σου εορτάζοντες, την εκτάφου ανακόμιση ανοιγούμεν σε θαυμαστώσαντα. Είτε αυτόν εν την βάλεις ευήκης, είτε αυτόν εν την βάλεις αγάπου, πάσα πνοή εν εσάτων των Κύριων, Πάτερ νεκτάριε τα σάλιψαντα τη χάρη τη υγιασμένα του πνεύματος, ως άνθη εύχοσμα όφθησαν εκτάφου, και αηπηγάζουσιν οι άρσεις της πιστός προσπελάζουσιν, και απελάβουσιν των δαιμόνων την επίρρειαν, δια τούτο πάντες εγεραίρομαι. Το στόμα μου λαλείς τη σοφία και η μελέτη της καρδίας μου σύναξη, Πάτερ νεκτάριε εσύ, χάρισι Θεός δοτός, διαβεβαιώειτε άπαση της γης της πέραση, φαντάζα προφάνεις τους πίστος καλούντασε, κινδύνονται και πόθολοι κρούμενος, διότα παπάς επτά, προστισόμενοι σου λείψανα ανηλούμεν, το σε θαυμαστώσαντα. Γεροί σου, Κύριε, δίσονται δικαιοσύνη και ιωσή σου αγριάσονται, Πάτερ νεκτάριε εσύ, μάντρα επαγαλέτε της μη πνοής λείψανη σου, και τα θαύματα απασυκήτη δεν ίσως εκείνα, καυχάτε την θερμή προστασία
Βασιλέ
και αγγικές τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δώσου, Κύριε, τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας τη βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δωρεών αξίους ημάς πίσων, Θεοτό και Παρθένε, παρορός απ' τα πλημελήματα ημών και παρέχουσιν ιάματα της εμπίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άχραντε. Των δωρεών αξίους ημάς πίσων, Θεοτό και Παρθένε, αρωρός απ' τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα ιάματα της εν πίστη λαμβάνουσι την Ευλογία σου άχραντε. Νεύσον παρακλήσεις ίσον και των πανάμωμε, πάγους αδύνων ημών επαναστάσεις, πάσης θλίψεως ημάς απαλάτωσα, σε γαρμόνιν ασφαλή και βέβαια Αγίαν ευχόμεν. Πάντα από εκεί. Τον συμπιστός βόντων, χαίρε δεσποινα, υπάντων βοηθειας, χαρά και σκέπη και σωτηρία των ψυχών ημών. Πηγήν ιάματον έχοντες, Αγίαν Άργυρη, τασιάσεις παρέχεται πάση της δεωμένης, ως μεγίστων δωρεών αξιοθέτες, παρά της αεναού πηγής που σωτήρος ημών, θυσίγαρ προς ημάς ο Κύριος, ως ομοζήλους των Αποστόλων, ιδού δέδοκα ημί την εξουσία κατά πνευμάτων ακαθάρτων, ώστε αυτά εκβάλλειν και θεραπεύειν πάσαν νόσον και πάσαν μαλακίαν, διότι στο στάγμα συν αυτού καλώς πολιτευσάμενοι, δωρεάν ελάβετε, δωρεάν παρέχετε, ιατρεύοντες τα πάθη των ψυχών και των σωμάτων ημών. Εκπανίων κινδύνων τους δούλους σου φύλακες, ευλογημένοι
εσύσον και τον πανάμωμε, πάγους αδεινών ημών επαναστάσεις, πάσης λήψεως ημάς απαλάτουσα, σε γαρμόνιν ασφαλή και βεβαίαν γύραν έχομεν, και τη συμπροστασία και κτήμεθα, μη εσχηθώμε δέσποινα, σε προσκαλούμενοι, σπέσον εις οικεσίαν των σύπιστος μόντων, χαίρε δέσποινα, η πάντων βοήθεια, χαρά και σκέπη, και σωτηρία των ψυχών ημών. Εκ παντίον κινδύνων τους μόνους σου φύλατε, ευλογημένοι Θεοτόκε, ή να σε δοξάζομεν την ελπίδα των ψυχών ημών. Η γυνή αμάτων έπαντες Αγίαν Αργύρι, ταστιάσεις παρέχεται πάση της δεωμένης, ως μεγίστων δωρεών αξιοθέντες, παρά της αενάου πηγής του σωτήρος ημών, φυσίαν προς ημάς ο Κύριος, ως ομοζήλους των Αποστόλων, ηγούδε δοκαημήν την εξουσίαν. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλέος σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρθολομαίου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ του Πατρός ημών Επιφανίου Ιερομονάχου και πάσης εν Χριστώ ημών αδελφότητο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ του διαφυλαχθήνει την Αγία Νουνή ταύτην και πάσαν μονήν πόλην και χώραν, από λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, δρόμης αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και πληθύου θανάτου και υπερβίων εμπειρού και διάναυτου γενέστε, των αγαθών και φιλάνθρωπων θεανών, όπως πρέσουν και διασκεδάσουν και ενώσεις κατοικοινωμένου, και είσαστε ημάς εκ της επιμένης οικαίας αυτού απειλής, και Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελέησε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Η ελπίς πάντων των τεράτων της γης και των εθαλάσσι μακράν, και ήλαιος γεννήμη δέσποτε επί τις αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Λέιμον και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την υγεία και στους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίς ημών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, καθαρά και ευλόγησον. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο Δευτινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμού Αγίας Αρχιμητρός και Αδυνάτου του Ζωτήρου Σταυρού, χάρτη του Παναγίου και Ζωολόγου Τάφου και εσύ του Δημίου Ευρώπου και του Ευρώπου του Ιωάννου, τον Αγίων Εδόξων και Παναθήμων Αποστόλων, τον Αγίων Εδόξων και Καλήνων Μαρτύρων, τον Οσίων και Θεοφρών Πατέρων ημών, τον Αγίων και Οικαίων Θεοπατρών Ιακήν και Άννη, τους Ήκες Μεχών Πατρός ημών Εκταρίδη του Πρόπεν Απόλους του Θαυματουργού, του Ενηγίου και Ανατομιλή των Δημίου Λειψάνων να ρωτάζομαι, και πάντων των Αγίων ελεήσει και σώσει εμάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Η ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε του Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Τον σερτών σου λιψάνων, ιεράτας εκταριές, την Αγία
και Υιάς συμπαθών παντοδαπών, κομιζόμεθα προσπίπτοντες ευλαβώς, η χάρητη σου κράζοντες, δόξα το σε δόξας αντιλαμπρός, δόξα το σε αγιάσαντι, δόξα το ενεργούν τη δία σου πασινιάματα. Των σεπτών σου λείψανον ιεράρχα νεκτάριε, την Αγία νεκτάφου, κομιδίνε ορτάζοντες, σωμάτων και ψυχών αγιασμών, και Υιάς συμπαθών παντοδαπών, κομιζόμεθα προσπίπτοντες ευλαβών, η χάρητη Βασιλεύου ουράνιου παράκτητος ελευθείας του πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνει, ότι σαυρός των αγαθών και σου έσχολος και στήλωσον, και καθάρισε εμάς από πάση και δόξα την ψευδοκία. δόξα το ενεργούν τη δία σου, σήμερον σωτηρία το κόσμο γεύωνε, άσομεν το αναστάντη εκτάφου και αρχηγό της ζωής ημών, κάθε μόργαρ το θανάτο των θάνατων, τον οίκος έδωκεν ημίν και το μέγα έλεος. Ευλόγησον δέσποτα. Ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της άνθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίες των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρθολομαίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου, της εν Χριστώ διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Πατρός ημών επιφανείου ιερομονάχου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της Αγίας Μονής Ταύτης πάσης μονή πόλεως χώρας και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθώμε. Υπερπλεόντων, οδηπορούντων, νοσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον.
από πάσης θλίψεως, ορικής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε, ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχαρητή. Κύριε, ελέησον. Της Παναγίας Λαχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάνω των Αγίων μνημονέσαντες, σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Προσφέρεις η πάστα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίδια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον, ευλογητός η Κύριε, ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον, και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον, και μη επιλαμβάνουν μου πάσα στα ανταποδόσεις αυτού. Ανεβιλατεύοντα πάσα στα ανομία σου, τον ιόμενον πάσα στα νόσους σου. Τον λιχτούμενον εκθοράς την ζωή σου, τον στεφανούντας εν ελέη και η τιμή. Τον επιπλώντα εν αγαθή στην επιθυμία σου, αναγεννηστής εντέως αετού η νεότη σου. Ον ελεημοσύνας ο Κύριος και κύμα πάση της αδικουμένης. Εγνώρισε τος οδούς αυτού το Μωυσή, της εις Ισραήλ τα θελήματα αυτού. Εκτήρμον και ελεήμον ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, ουκ εις τέλος λογιστήσετε ουδέης των αιώνα μηνύ. Ου κατά τας ανομίας ημών επίσεν ημί, ουδέ κατά τας αμαρτίας ημών ανταπέδωκεν ημί. Ότι κατά το ύψος του ουρανού από της γης, εκρατέωσε Κύριος το έλεος αυτού, επί τους φοβουμένους αυτό. Καθώς ον απέκουσιν ανατολέ από δυσμών, εμάκρυνεν αφημώντας ανομίας ημών. Αυτός η κτήρη πατήριους, ο κτήρισε Κύριος τους φοβουμένους αυτών, ότι αυτός ενώ το πλάσμα ημών εμνίστη ότι χώσες με. Άνθρωπος ως ηχότωσε ημέρε αυτού, ως η άτος του αγρούτος εξανθήσει. Πνεύμα διήλθεν εν αυτό και ουκ υπάρξει και ουκ επιγνώσεται έτη των τόπων αυτού. Έλεος του Κυρίου από του αιώνος και έως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών. Και η δικαιοσύνη αυτού επί ίσιον εις φυλάσσουζε την διαδίκην αυτού και με μνημένης των εντολών αυτού του πείσε αυτά. Κύριος εν το ουρανό ετοίμασε τον θρόνον αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριον πάντες οι άγγελοι αυτού, δυνατοί σκήπιούντες των λόγων αυτού, του ακούσε της φωνής των λόγων αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάσε δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού υπηούντες το θέλημα αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον και πάντα τα εντός μου, το όνομα το Άγιον αυτού, ευλογητός η Κύριε. Έτσι και αγίοι ελίγοι του Κυρίου δεηθόμεν.
Αλληλαβούς λόγος των ελέησον, και διαφύλαξον ημάς το Θεός, της συγχάρητη. Της Παναγίας τα κράτου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάνω όλων Αγίων ημονέσταντες, με αυτούς και αγγλούς και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Σον το κράτος και σου εστί βασιλεία και δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, είναι και Άγιοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, εν η ψυχή μου των Κύριων, σε νέσω Κύριον εν τη ζωή μου, σαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Μη πεπίθατε υπάρχοντας επί ως ανθρώπων ίσου και στη σωτηρία. Εξελεύσετε το πνεύμα αυτού και επιστρέψει στην γην αυτού. Εν εκείνη τη μέρα απολούνται πάντες οι διαλογισμοί αυτού. Μακάριος σου ο Θεός Ιακώβ, βοηθός αυτού, η ελπίς αυτού, επί Κύριον των Θεών αυτού. Τον πείσοντα των ουρανών και την γην, την θάλασσαν και πάντα τα εδαφή. Τον φυλάσσοντα αλήθειαν εις τον αιώνα, ποιούντα κρίμα της αδικουμένης, διδόντα τροφή της πεινώσης. Κύριος λείπε παιδημένους, Κύριος σοφεί τυφλούς, Κύριος ανορθεί κατεραγμένους, Κύριος αγαπά δικαίους, Κύριος φυλάσσει τους προσιλήτους. Ορφανών και χείραν αναλείψετε και οδόν αμαρτωλών αφανεί. Βασιλεύσει Κύριος εις τον αιώνα, ο Θεός ουσιών εις γενεά και γενεά. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογεννήσιος και λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και καταδεξάμενος διά την ημετέραν σωτηρίαν, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας ατρέπτος εν ανθρωπίσας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θάνατον πατήσας. Ίσον της Αγίας Τριάδος, συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον ημάς. Έτι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της συγχαρητή. Της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάνω των Αγίων μνημονεύσαντες, με αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Και αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει και σε την δόξα να απέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Τη βασιλεία σου νηστιμόν Κύριε, όταν έρθει τη βασιλεία σου, κάλυπτος το πνεύμα ότι αυτόν εστί η βασιλεία των ουρανών. Χάρη υπενθούντες ότι αυτοί παρακληθήσονται. Χάρη πρωίς ότι αυτοί κληρονομήσουσι τη γη. Χάρη πεινώντες και διψώντες την δικαιοσύνη ότι αυτοί χορταστήσονται. Χάρη ελεήμονες
ότι αυτοί ελεηθήσονται. Μακάρι καθαρή την καρδία ότι αυτοί των Θεών όψονται. Μακάρι οι ειρηνοποιοί ότι αυτοί Θεού κληθήσονται. Όλων των πόθων προς Χριστόν από νεότητος έχων, ιεράρχης Θεοφόρος ενδείχθης εν εσχάτης της χερής, νεκτάριε μακάριε, τη σύγνεση των βάλε Αγίων Πάτερ επόμενο. Μακάρι καθαρή την καρδία ότι αυτοί των Θεών όψονται, η αματόβρητος πηγή, τη θεϊκή επομβρία, εις ορός των σολύψανων οράτε, την ανακομιδήν, την εκ του τάφου μέρχοντες, εόρτιον σιένων, Πάτερ νεκτάριε άδομεν. Μακάρι διωγμένη είναι και δικαιοσύνης ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών. Σαρκός νεκρός, αστάς ορμάς, τη ζωή φορών νεκρώσει, ζωής θείας κληρονόμος ενδείχθης και τα θεία σου ωστά, ως θησαυρό πολύτιμο της θείας ενεργείας, ημί νεκτάρια δεδοκά. Μακάρι ηθοποιοί ότι αυτοί οι Θεού κληθήσονται, εκ των αιμάτων σου αγνοί, φορέσας ο Θεός Λόγος, της σαρκός το περιβόλαιον κόρη, τίτλος όψη επιγής, Θεόσον και άνθρωπος, ανερμήνεται τρόπο και πάντα κόσμον διέσωσε. Μακάρι δε διωγμένη είναι και δικαιοσύνης, ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών, κοιμήλιον ιερών και όλβων Πάτερ ουράνιον, η μάνδρα σου η σεπτή την Αγίαν κάραν σου, κατέχουσα γάνητε, τι αη εκ ταύτης προείωση διακάρητη. Χαίρετε και αγαλιάστε ότι ο μισθός ημών πολλής εν της ουρανής, το νέκταρ των μυστικών, εν την ψυχή σου δεξάμενος, νεκτάριε ιερέ, πηγάζεις εκάστοτε, λυκασμό Χριστότητος της προσερχομένης, της ορότητων λειψάνων σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Χριστίνε πάσης οργής, Χριστόν νικέτε δεώσιε, τους προσιώντας πιστός τη Θεία Πρεσβεία σου, και τυχή νεκτάριε θεϊκού ελέους και των θείων απολαύσεων. Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Οικέτε δε εκτενώς των σωνιών και θεών ημών, Θεογενήτω αγνή κινδύνο και θλίψεων, και πάσης κακώσεως ημάς λυτρωθήνε, τους προστρέχοντας τη σκέπη σου. Σοφία όρθη, Βέρτε προσκυνήσομε και προσπέσομε Χριστόν, σώσον ημάς Ιε Θεόν, ο Αναστάσε νεκρόν, σαλοντάσι, αλληλούια. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάσε εκ νεκρών, σαλοντάσι, αλληλούια. Ο πελώντης Αναστάσεως κήρυγμα εκ του αγγέλου μαθούσε του Κυρίου μαθήτριε, και την προγονική απόφαση απολύψαστε της Αποστόλης καυκόμενε έλεγον, εσκύλευτε ο θάνατος
το σεπτόν σου λιξάνον ιεράρχα νεκτάριε, την Αγία Νεκτάφου κομιδίνε ορτάζοντες, σωμάτων και ψυχών αγιασμών και ιασιν παθών παντοδαπών, κομιζόμεθα προσμύκτοντες ευλαβώς, την χάριτή σου κράζοντες, δόξα σε δοξάσαντι λαμπρός, δόξα σε αγιάσαντι, δόξα το ενεργούντι δια σου, πάσιν ιαμάνα. Συλληβρίες των γόνων και γίνεις των εφόρων, των εσκάτης χρόνης πανένταν, αρετής φίλων γνήσιων, νεκτάριον τιμήσομεν πιστή, ως εν Θεόν θεράποντα Χριστού, αναβλύζει καριάς εις παντοδαπάς, της ευλαβώς κραυγάζουσι, δόξα το σε δοξάσαντι Χριστό, δόξα το σε θαυμαστώσαντι, δόξα το ενεργούντι δια σου, πάσιν ιάματα. Των σεπτών λιξάνων σου, την εκ του τάφου κομιδή, γερέροντες νεκτάριε θαυματουργές, ευσεβόφρονος βόμενσι, γέρις πατέρων πάση ισότιμε. Ιωακήμ και Άννα ονειδής μου ατεκνίας, και Άδαμ και Εύα εκ της τόρας του θανάτου ηλευθερώθημε άκραντε, εν τη Αγία γεννήσι σου, αυτήν εορτάζει και ο λαός σου, ενοχής των πτεσμάτων λυτρωθήσεν το κράζιν σοι, εις τη ρατήκτη την Θεοτόκον και τροφόν της ζωής ημών. Του Κυρίου δεηθόμεν. Και Άγιος και ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, ο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αΐ.
και πλήρωσεν όλων των οίκων που ήσαν λατρεμένοι, και όφησαν αυτοί διαμερικόμενοι γλώσσεως Κυριός, ετάπιστεται έφερνα έκαστον αυτών και εμπίστησαν άπαντες πνεύματος Αγίου, και ήξαν όλα λύνετες γλώσσες, από το πνεύμα ειδίδω αυτής αποφαίνεται. Ήσαν δε Ιερουσαλήμ κατοικούντες Ιουδαίοι άντρες και λατρείς, από παντός έθνους των υπό των ουρανών, γενομένης δε της φωνής τάφης κινήστε το πλήθος, και συνεχίζει ότι λοιπόν εις έκαστος τη διαλέκτο λαλούντων αυτών. Εξίσταντος πάντες και θαύμαζον λέγοντες προς αλλήλους, σκουπίζουν πάντες ότι εισιν οι λαλούντες Γαλιλαίοι, και πως εμείς ακούομεν έκαστος τη διαλέκτο ημών, γεννήθημεν. Πάρθηκε μύδι και Ελαμίτε, και οι κατοικούντες στην Μεσοποταμίαν, Ιουδαίαντε και Καπαδοκίαν, Πόντον και την Ασίαν, Φρυγίαντε και Παμφυλίαν, Αίγυπτον και τα μέρη της Λιβύης, της κατά την Κυρίνην, οι επιδημούντες Ρωμαίοι, Ιουδαίητες και Προσήλυτοι, Κρήτες και Άραβες, ακούομεν λαλούντων αυτών τες ημέτερες γλώσσες. Τα μεγαλεία του Θεού. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία, ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Κύριε, δόξα Συ. Το καιρό εκείνο ακολούθησαν Ιησού όχλοι πολλοί από της Γαλιλαίας και Δεκαπόλεως και Ιεροσολύμων και Ιουδαίας και πέραν του Ιορδάνου. Ιδών δε τους όχλους ανέβη εις όρος και καθίσανος αυτού. Προσήλθον αυτό οι μαθηταί αυτού, και ανοίξας το σώμα αυτού εδίδασκεν αυτούς λέγον, μακάρι οι φτωχοί το πνεύματι ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών, μακάρι οι πενθούντες ότι αυτοί παρακληθήσονται, μακάρι οι πραήσονται αυτοί κληρονομήσουσι την γην, μακάρι οι πεινώντες και διψώντες στη δικαιοσύνη ότι αυτοί γορταστήσονται, μακάρι οι ελεήμονες ότι αυτοί ελεηθήσονται, μακάρι οι καθαροί την καρδία ότι αυτοί τον Θεόν όψονται, μακάρι οι ειρηνοποιοί ότι αυτοί Θεού κληθήσονται, μακάρι οι διωγμένοι ένε και δικαιοσύνης ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι έστε όταν ονειδήσωσιν ημάς και διώξωσι, και ύποσιν παν πονηρό ρήμα καθημών, ψευδόμενοι ένε και νέμου. Χαίρετε και αγαλιάστε, ότι ο μισθός ημών πολλής εν εις Ειρήνη στη του Ευαγγελιζομένου. Δόξα Συ. Κύριε,
όλης της διανοίας ημών υπομεν. Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός χαιρετωμένου ελέωσου, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Και δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρθολομαίου. Και δεόμεθα υπέρ του Πατρός ημών Ευκανίου Ιερομονάχου και πάση εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Και δεόμεθα υπέρ των Μακαρίων και ειδήμων κτητόρων της Αγίας Μονής Τάφης και υπέρ πάντων των τρών απασαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των εχάδες ευοσκημένων και επανταχού ορθοδόξων. Και δεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών, των εκκλησιακονίες όντων και πάντων των διακονούντων και διακονισάντων εν τη Αγία Μονή Τάφης. Ότι ελέημον και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξα αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Έξαστε οι κατοικούμενοι το Κυρίο, οι πιστοί περ των κατοικουμένων δεηθόμεν. Είναι ο Κύριος να τους ελεήσει, κατηχήσει αυτούς των λόγων της αληθείας, αποκαλύψει αυτής του Ευαγγέλιου της δικαιοσύνης, ενώσει αυτούς τη Αγία Αυτού Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, σώσον ελεήσεων αντιλαβούν και διαφύλαξον αυτούς ο Θεός της η χάρητη. Οι κατοικούμενοι τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνατε. Είναι και αυτή η συνειμή δοξάζωση το πάρημον και μεγαλοπρεπές όνομά σου του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Όσοι κατοικούμενοι προέρχεται, οι κατοικούμενοι προέρχεται, όσοι κατοικούμενοι προέρχεται, μύτης των κατοικουμένων, όσοι πιστοί έτυχε την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελεήσεων και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Σοφία. Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Έτυχε την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Σοφία. Όπως επατοκράτος σου πάντοτε φυλατώμεν και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγια ουδείς άξιος των συνδεδεμένων της αρχικής επικοινωνίας.
Amen.
Βαρθολομαίου του Πατρός ημών Γαβρίλ ιερομονάχου, αδελφών και στυλιτουργών ημί, Νεκταρίου ιερομονάχου Νικολάου Πρεσβυτέρου, Φιλοθέου και Σάββατον διάκονων και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος, Ευσταθίου ιερομονάχου, Γαβριήλ μοναχού, Χαραλάμπου Σπανουλίου και Θεοδόρου, και πάντων ημών των συνεθόντων εις την Ιεράν και ανέμακλων μυσταγωγίαν ταύτη, και των ευλαβών προσκυνητών της Αγίας και Ιεράς Μονής ταύτης, και πάντων των επερτίδια Αναστάσεως ζωής αιωνίου και κοιμημένων πατέρων και αδελφών ημών, των μακαρίων και δημοφιτών και αγενιστών της Αγίας και Ιεράς Μονής ταύτης, και της ιεροσύνης και διακονίας ημών εις Χριστ Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία του πάντοτε νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Τα καλά και συμφέροντες πτυχές ημών και ειρήνη το κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετάνοια εκτελέστε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσχυνα ειρηνικά και καλήν απολογίαν,
την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Της Παναγίας τα κράνου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων Αγίων ημονέσταντες σε αυτούς και αγγίλους, και πάσαν τη ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Δια των εκτιρμών του μονογένου σου Υιού μέχρι ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζώπιό σου πνεύμα την και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, αγαπήσομεν αλλήλους, η να εν ομονία ομολογήσομεν. Ορροπήσον σε Κύριε, εις γης μου, Κύριος στερέωνα μου, και καταφυγή μου και ρίστης μου. Τα στήρας εν σοφία πρόσπομε. Πιστεύω εις έναν Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώνται πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μονογεννήτων, εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, ως εκ φωτός Θεών αληθινών, εκ Θεού αληθινού γεννηθέντα, όπου ηθέντα, ομοούσε του Πατρίδιου τα πάντα γένετο. Τον δι' εμάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας Παρθένου και ανθρωπίσεντα. Σταυρωθέντα τα υπέρ ημών εκ ποδίου Πιλάτου και παθόντα και τα φέντα, και αναστάτα τρίτη μέρα κατά της γραφάς, και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθιζόμενο εκ δεξιών του Πατρός και πάλι ερχόν με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς σου της βασιλείας σου πέστε τέλος, και στο πνεύμα το Άγιο, το Κύριο, των ζωοποιών, το εκ του Πατρός εκπορευόμενο το συν Πατρί και Υιός προσκυνούμενα και στο ψαζόμενο το λαλήσαν διά των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφησιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Στόμεν καλός, στόμεν μετα φόβου, πρόσκομεν την Αγίαν αναφοράν, εν ειρήνη προσφέρει. Ελεόν ειρήνης, θυσίαν μενέσεως. Χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος με τα πάντων ημών. Και μετά του πνεύματος σου, Άλλος κομμένtas καρδίας. έρχομαι προς τον Κύριο. Ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Συ εκ του μειόντος εις το εμάς παρείς ο παραπεσόντας ανέσης ασφάλεια. Ιούκα πέστης πάντα Θεόν έως ημάς εις των ουρανών ανήγαγες και την βασιλεία του χαρίστος την ημέρουσα. Υπερ τούτων απάντων ευχαριστούμε σύ και το μονογενή σου Υιό και το πνεύμα σου του Αγίου. Υπερ πάντων ονείσμεν και ον ουκείσμεν, των φανερών και φανών ευεργεσιών των εις ημάς γεννημένων. Ευχαριστούμε σύ και εκλεκτουργίας τάφης, την εκπεφυρώνουμε δέξια στην κατοικία σου. Και έτσι παραστήκας και χιλιάδες αρχαγγέλων και μυριάδες αγγέλων, τα χερουβίμ και τα σεραφείμ, εξαπτέρυγα πολιώματα με τα άρσια πτερωτά. Των επινίκιων ύμνων άδοντα βόντα και κραγότα και λέγοντα. Άγιος, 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 Άγιος Κύριος Σαββαώθ, Κύριος ουρανός και γη της δόξης σου. Άγιος, Άγιος, Άγιος Κύριος Σαββαώθ.
εις ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ωσανά ο εν της υψίστης. Άβεσε φάγεται ούτωμα εστίχλος σώμα, το υπερημών κλώμενο εις άφεσιν αμαρτίων. Διεύεξ αυτού πάντες τούτο έστι το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης το υπερημών και πολλών εκχυνόμενων εις άφεσιν αμαρτίων. Παρουσία. Σαν εκδοστών σοι προσφέρομαι κατά πάντα και δια πάντα. Και δόμεθα σου και έτυχος Την Άη μακάρι
Βασιλείζουν ίστηλοι Κύριε, του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρθολομαίου, ον χάρισε τες Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, στον έντιμον υγειά μακροημερεύοντα, και αυτοδομούν το λόγο της εις αληθείας. Ο έκαστος κατά διάνοιαν έχει και πάντων και πασών. Και δώσει μην εμείς σώματι και μία καρδιά δοξάζειν και ανήμ και πάντιμον και μακροπές όνομά σου. Του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Έστε ελέη μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού με τα πάντων ημών. Του Πνεύματος. Εσύ παρακατατηθέν. Αγιε μνημονεύσαντες έδει και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των προσχωριστέσεων και αγιεστέντων Κυρίων χώρων του Κυρίου δεηθόμεν. Όπως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών ο προσδεξάμενος αυτά, στο Άγιον Συνδεδάνιο και νερόν αυτού θυσίας Κυρίου, ίσως μην ευωδίας του να ευχαριστείς, αντικαταπέξει την Θυσία χάρη και την ολεά του Αγίου Πνεύματος δεηθόμεν. Και αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραδόμεθα. Και καταξίωσον ημάς δεύκολα με τα παρησίας θα κατακρίτως των μάν επικαλίστες λέμε κουράνιο Θεό, Πατέρα και λέγει. Πάτερ ημών ο έτη ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέ τη βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, στον ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσουμε σήμερα, και άφης μην τα οφείλματα ημών, ως και εμείς αφήρουμε τους πρέτες ημών, και μη ενέχεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Wanga waka wakano winzane kibwa vya patri no mwana no muyo mtukrivu lero na dino kuse mirembe ne mirembe. Το πνεύμα της Τας κεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι. Φιλανθρωπίαν μονογενούς Λοϊούν ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και σοφιό σου πνεύμα την υγεία και εις τους αιώνας των αιώνων. Εξ Αγίου κατηγητηρίου σου και αποκρόμου δόξου βασιλείας σου και ελευθέρης παραγιάς και εμάς. Ο άνθρωπο πατρί συγκαθήνε και όδε μην οράτος συνών και καταξίωσον την κρατεά σου χερί. Μεταδούν εμείς το αχράντου σώματός σου και του τιμίου αίματος και δημών παντζή στο λαό Θεός του λάστον Πανασιώστην. Πρόσκομε. Αγία της Αγίας. Μέλους ο δέσποτων των Άγιων Άρτων. Άγιος εις Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεό Πατρός.
αμαρτίας μου περί καθαρία. Διάκονε του ψήστου, έτη προσέλθετε.
τον προσκυνούντες, απ' τη γαρή
πάντοτε νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρωθήτω το στόμα ημών ελέσεως σου, Κύριε, όπως ημίζομεν την δόξαν σου, ότι εξίωσας ημάς μετάσχην των Αγίων μυστηρίων σου, τήρησον ημάς εν τόσο αγιασμό, όλην την ημέραν μελετάν την δικαιοσύνη σου. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ορθοί μεταλαβώντες των θείων Αγίων Ακράδων Αθανάτων, εμπουρανίων μυζόβιων φρικτών του Χριστού μυστηρίων, αξίως ευχαριστήσομεν τον Κυρίο. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Αντιλαβούς όσων ελέησον, η διαφήμασον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Ημέραν πάσεν Ελίαν Αγίαν ηλικήν και αναμάρτητον εξάμενοι αυτούς και αγίνους, και πάσα τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παρατώμεθα. Συ, Κύριε. Συ αγιασμός ημών και συ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη προέλθομεν, Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Λόγω του στολγόντας και Κύριε και ελιάζοντας τους επισύντες και θλώντας, σώσουν το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, το πλήρωμα της Εκκλησίας του φύλασον, Αγίας μας παραμώντας την ακραία βοήθεια σου, εσύ έχωσαν τη δόξα σου, τη θεϊκή σου δυνάμει, και μία εγκαταλείψη μας σου ελπίζει να παντρεύεις η ειρήνη, τον κόσμο σου δώρασε της Εκκλησίας σου, της χαιρές και της τάπους και μνημών. Το στρατό και παντή το λαό σου, ότι πάση να δώσει αγαθή και πάντα όλη ματέριο να φτενιστεί, καταβαίνεις του πατρός μαχώρου. Και σε την δόξη και ευχαριστία και προσκύνηση να αναπέμπομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την Οικία και τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τος εκτόσων λείψανον ιεράρχα νεκτάριε, την Αγία νεκτάφου, το μηδίν εορτάζοντες, σωμάτων και ψυχών αγιασμών, και συμπαθών παντοδαπών, κομιζόμεθα προσπίτωνες ευλαβώς, την χάρητη σου κράζοντες, δόξα το σε, δόξα σαν τη λαμπρός, δόξα το σε, αγιάσανη, δόξα το ενεργούν τη διά σου, βασιλιάματα. Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, των ψευτών λειψάνων σου, είναι του τάφου, ομιλήν γερέροντες, νεκτάριε θαυματουργέ, ευσεβοχρόνος βόμεξη, χέρις πατέρων εν πάση ισότιμε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Την πρεσβεία, Κύριε, πάντων των Αγίων και της Θεοτόκου, της ειν ειρήνη δοσιμήν, και ελέησον ημάς, ως μόνος οικείμων. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ο πάντως τελεσπορίστας το λόγο σου, Κύριε, και κελέσαι στη γη παντοδακούς και εκπίνει καρπούς, εις τα πόλα συγκεντρωθήν η μετέρα. Ότι σπέρμασε τους της έδας και Δανιήλ, το Βαβυλώνια βροδέχων ο προτέρους αναδείξας, αυτός Πανάγανε βασιλεύ, και τα σπέρματα ταύτα στις διαφόρες παιχνίδες ευλόγησαν.
και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας αγίασον, ότι η δόξαν σύ και εις τιμήν και μνήμη του εναγίας πατρός ημών, νεκταρίου, επισκόπεντα πόλους του θεματουργού του ενεγίνου, ταύτα προετέθησαν παραδοσών δούλων, και εις μνημόσιον την εκτελή της πίστη τελειωσέντου. Παράσκου δε αγαθέ, είστε ευπρεπείς σας η ταύτα, και της τη μνήμην επιτελούσι πάντα τα ψωτηρία νητήματα και των Ιωνίων αγαθών την απόλυση. Πρεσβείες και εκκλησίες των αχράντου δεσπίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας. Λοσίδια Θεοφόρο πατρός ημών νεκταρίου επισκόπμεντα πόλος του θαυματουργού, του ενεγίνη ούτιν ανακομιδήν των τιμίου λειψάνου ερωτάζομαι, και πάντως σου των Αγίων, οτισίου ευλογών και αγιάζοντα σήματα Χριστέο Θεός ημών και σύν δόξαν αναπέμπομε, συν το ανάρτου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, μην και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άριν αναβλύζοντα δαψιλή, όφθησαν νεκτάφου, τα σαλίψανα τα σεπτά, νεκτάριε Πάτερ, εις πίστη προσιώντες, λαμβάνομεν υγείαν ψυχής και σώματος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον νη και ως του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνος. Εάν τα σημερινά δεδομένα αναλύαμε και συγκρίναμε τη ζωή του Αγίου Νεκταρίου, θα χαρακτηρίζαμε τον Άγιο Νεκτάριο σαν έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μπορούσε να αντιληφθεί αυτόν τον κόσμο. Γιατί ό,τι έκανε ο Άγιος Νεκτάριος στην εποχή του, για τα σημερινά δεδομένα ιδιαίτερα, είναι αδιανόητο. Και όπως και εκείνη την εποχή, έτσι και σήμερα, δεν θα του δίναμε πολύ μεγάλη σημασία. Μην νομίζετε αδελφοί μου ότι και εμείς που ήρθαμε σήμερα εδώ για να προσκυνήσουμε τον Άγιο, εάν τον είχαμε στην εποχή μας ανάμεσά μας, το ίδιο με εκείνη την εποχή θα του συμπεριφερόμασταν. Γιατί πάντοτε αδελφοί μου, ο μεγάλος αυτός πειρασμός που έχουμε όλοι οι άνθρωποι μηδενός εξαιρουμένου, που είναι ο εγωισμός και η υπερηφάνεια, η αυτοθέωση, η διάθεση που έχουμε τα πάντα να τα κάνουμε μόνοι μας και να μην έχουμε χρέος προς κανέναν, ούτε ευγνωμοσύνη, ούτε ευχαριστία, να απολαμβάνουμε τα πάντα, χωρίς να πρέπει να ανταποδίδουμε κι εμείς την αγάπη και τον κόπο τον οποίο μας ανταπέδωσαν, αυτός ο πειρασμός πάντοτε υπάρχει στους ανθρώπους. Γι' αυτό όπως εκείνη την εποχή που τον Άγιο Νεκτάριο τον εδίωξαν, τον συκοφάντησαν και δεν τον ήθελε κανένας, ούτε στην εκκλησία του, ούτε στο σπίτι του, ούτε στην διακονία του, πουθενά. Γι' αυτό και βρέθηκε ο Άγιος αυτός να μην τον χωράει κανένας τόπος. Δεν τον χώρισε η γενέτειρά του, η Συλλήβρια. Έφυγε και πήγε στην Κωνσταντινούπολη. Δεν τον χώρισε ούτε αυτή η Κωνσταντινούπολη που δούλευε εκεί σε ένα παντοπολείο και εκεί δεν ήταν καλοδεχούμενος. Δεν τον δέχτηκε ούτε το νησί στο οποίο έγινε μοναχός, Χίος. Δεν τον δέχτηκε και δεν τον κράτησε ούτε και εκείνη η περίφημη πόλη της Αλεξάνδρειας, στην οποία χειροτονήθηκε και ιδιαίτερα έγινε επίσκοπος. Ακόμα και όταν ήρθε και εδώ στην Αθήνα, στην Ελλάδα, αδελφοί μου, ούτε εδώ τον δέχτηκαν με χαρά. Και έφτασε σε τέτοιο σημείο εδώ στην Αθήνα, όταν ήρθε, να μην έχει ούτε εκκλησία να λειτουργήσει, ούτε σπίτι να μείνει, ούτε πουθενά να ανοίξει μια πόρτα για να μπει μέσα στο κρύο ή στις υπόλοιπες κλιματολογικές συνθήκες
και να φτάσει σε εκείνο το σημείο να γευτεί και την πείνα ακόμα. Να μην έχει ένα πιάτο φαΐ να φάει, γιατί κανείς δεν τον ήθελε. Ακόμα και όταν αποκαταστάθηκε κάπως και έγινε ιεροκήρυκας και πήγε στην περιοχή της Χαλκίδας και εκεί ακόμα δεν τον εδέχτηκαν. Όπου κι αν πήγαινε, εξορίες, συκοφαντίες, καταφρόνια και φοβερή αδικία στο πρόσωπό του. Κατηγορίες. Ακόμα και όταν ήρθε και εδώ στη Ριζάριο σχολή και έγινε διευθυντής, το ίδιο πάλι. Όλοι εναντίον του. Όλοι τον εδίωκαν. Όλοι δεν μπορούσαν να καταλάβουν τι ήταν αυτός ο παράξενος άνθρωπος, ο οποίος άλλα πράγματα έχει μέσα στο μυαλό του από αυτά που ο κόσμος και η εποχή πρέσβευε. Και όταν πλέον αποσύρθηκε από τα πάντα και παραιτήθηκε και πήγε στην Αίγινα να χτίσει ένα μικρό μοναστήρι με μερικές πνευματικές του κόρες, ούτως ώστε να βρει εκεί κάποια ανάπαυση, και εκεί ο πόλεμος ήταν ακόμα μεγαλύτερος. Τον κατηγόρησαν με τις χειρότερες συκοφαντίες. Τον είπαν ανήθικο, τον είπαν κλέφτη, τον είπαν 1002. Και μάλιστα, αδελφοί μου, το χειρότερο όλων ήταν ότι αυτοί που κυρίως κατηγορούσαν τον Άγιο Νεκτάριο δεν ήταν κάποιοι που ήταν μακριά από την Εκκλησία, κάποιοι που ήταν άθεοι και αντίθετοι, αλλά δυστυχώς ήταν οι ίδιοι οι αδελφοί του, οι αρχιερείς, οι ιερείς, οι επίτροποι, οι ψάλτες, οι κυροκλάστες και οι εκκλησιαζόμενοι άνθρωποι που πήγαιναν στην Εκκλησία. Αυτοί ήταν που κυρίως τον εδίωκαν τον Άγιο Νεκτάριο. Και εκεί στην Αίγινα βίωσε τον εξευτελισμό, να φτάσει σε σημεία και η αστυνομία να μπει μέσα στο μοναστήρι του και ανακριτής να μπει μέσα στο κελί του, να τον ανακρίνει και μάλιστα να τον χτυπήσει κιόλας, προκειμένου να του πει αυτά που ήθελε να ακούσει. Σε όλα αυτά πώς απάντησε ο Άγιος Νεκτάριος, αγαπητοί μου αδελφοί? Σιωπή, προσευχή, υπομονή, αγάπη προς όλους. Αυτή ήταν η αντιμετώπιση όλων των προβλημάτων των οποίων αντιμετώπισε. Γι' αυτό και είπα, αδελφοί μου, και σήμερα, αν δούμε έναν τέτοιον άνθρωπο να τον συκοφαντούν, να τον διώκουν, να του κάνουν τα χέρια μύδια και ο ίδιος να σοπά, να μην μιλά, να προσεύχεται, ίσως και παραξενευτούμε να πούμε αυτός ο άνθρωπος δεν είναι και πολύ στα καλά του. Δεν μιλάει. Δεν ανταποδίδει το κακό που του κάνει. Δεν επερασπίζεται καν τον εαυτόν του. Τι άνθρωπος είναι αυτός? Στην ασκητική ορθόδοξη παράδοσή μας, αδελφοί μου, εμείς ξέρουμε τι άνθρωπος είναι αυτός. Είναι ένας άνθρωπος που αγαπά τον εσταυρωμένο Χριστό. Και όπως ο Χριστός συγχώρεσε και αγάπησε και σταυρώθηκε για εμάς, χωρίς να ανταποδώσει το κακό, έτσι έκανε και ο Άγιος Νεκτάριος. Έγινε μιμητής εκείνου, του εσταυρωμένου Χριστού. Και αυτή την πρακτική δυστυχώς οι άνθρωποι δύσκολα την καταλαβαίνουν. Γιατί έχουμε μάθει από μικροί και σε συνδυασμό, αδελφοί μου, με το σαράκι, τον διάβολο που μέσα μας κατατρώγει, ο οποίος μας βάζει όλους αυτούς τους λογισμούς, συμπεριφερόμαστε αχάριστα, αγνώμονα και πολλές φορές και με αδικία και κακία, ακόμα και σε ανθρώπους οι οποίοι μας ευεργέτησαν στη ζωή. Άνθρωποι οι οποίοι μας έθρεψαν, μας πότισαν, έδωσαν χρήματα για εμάς, προσευχήθηκαν, έκαναν του κόσμου τις θυσίες. Πολλές φορές δυστυχώς βρισκόμαστε και σε αυτούς να φερόμαστε αχάριστα και να φοβόμαστε και να χαιρετήσουμε καν και να πούμε και μία καλημέρα έστω σε έναν τέτοιον άνθρωπο. Γυρίζουμε τις πλάτες μας. Μακάρι, αδελφοί μου, όλοι όσοι εορτάζουμε σήμερα την ανακομιδή των λειψάνων του Αγίου Νεκταρίου, του μεγάλου αυτού του Αγίου της υπομονής και της ταπείνωσης, να καταλαβαίνουμε ποιο είναι το νόημα της ζωής και του παραδείγματος του μεγάλου αυτού Αγίου της Εκκλησίας μας και να τον μιμούμαστε. Να προσκυνούμε την ιερά του εικόνα, να προσκυνούμε τα ιερά του λείψανα και να αναλογιζόμαστε ότι και εμείς, εφόσον είμαστε ορθόδοξοι χριστιανοί και πιστεύουμε στον εσταυρωμένο Χριστό, πρέπει να μιμηθούμε Αυτόν και κατ' επέκταση τους Αγίους του Θεού, όπως ο Άγιος Νεκτάριος, ο οποίος
έτσι έζησε όπως έζησε ο εσταυρωμένος Χριστός. Και την ανταπόδοση από αυτή τη συμπεριφορά μας να μην την περιμένουμε από τους ανθρώπους, να την περιμένουμε από το Θεό. Γιατί εμείς ό,τι κάνουμε, αδελφοί μου, στον κάθε ένα άνθρωπο, δεν περιμένουμε από αυτόν ανταπόδοση. Η ανταπόδοσή μας θα έρθει από τον Χριστό, γιατί για την πίστη τη δική του το κάνει. Εάν το κάνουμε για τους ανθρώπους, τι όφελος μπορεί να περιμένουμε? Ορίστε τι μας δίνουν οι άνθρωποι. Κατά χρόνια, κατά χρόνια, κατά χρόνια. Και ιδιαίτερα, αδελφοί μου, δυστυχώς, η χειρότερη κατά χρόνια είναι ανθρώπους που ευεργέτησες, ανθρώπους τους οποίους μπήκες μπροστά, ανθρώπους για τους οποίους έδωσες και τη ζωή σου ακόμα, αυτοί να είναι οι πρώτοι, οι οποίοι την ώρα τη δύσκολη να σου γυρίζουν την πλάτη και πολύ δε περισσότερο να σε διώκουν. Εμείς όμως δεν μένουμε σε αυτά τα ανθρώπινα. Εμείς έχουμε το παράδειγμα του Αγίου Νεκταρίου. Γι' αυτό, αδελφοί μου, το παράδειγμα του Αγίου ιδιαίτερα στις μέρες μας είναι πολύ μα πολύ ωφέλιμο. Είναι πολύ μα πολύ χρήσιμο. Γιατί και στις μέρες μας περίσσευσε η αδικία, η συκοφαντία, η στεναχώρια και οποιαδήποτε άλλη αχαριστία και αγνωμοσύνη από τους ανθρώπους προς τους ανθρώπους. Γι' αυτό και το παράδειγμα του Αγίου είναι αυτό που μας διδάσκει και μας βγάζει από τα αδιέξοδά μας. Και αν έτσι σκεφτόμαστε, αδελφοί μου, δεν απελπιζόμαστε, δεν στενοχωριόμαστε, γιατί δεν περιμένουμε τίποτα από τους άλλους. Τα πάντα τα περιμένουμε από το Θεό και από τους Αγίους του. Με αυτές τις ταπεινές σκέψεις, εορτάζομαι τον Άγιο Νεκτάριο, αδελφοί μου αγαπητοί, μεταφέροντας τις ευχές και την ευλογία του Σεβασμιωτάτου του Μητροπολίτου μας Κυρίου Βαρθολομαίου και τις ευχές της ταπεινής μας αδελφότητος, η οποία σε αυτόν εδώ τον τόπο ασκείται και αθλείται και προσπαθεί τα διδάγματα που παίρνουμε από το βίωμα και από τη ζωή του Αγίου Νεκταρίου να τα κάνουμε και εμείς πράξεις στη ζωή μας και να μιμηθούμε τον Άγιο Νεκτάριο, να γίνουμε Αγιονεκταρίτες. Σε όλους εσάς δε, τους ευλαβείς προσκυνητές που ήρθατε και χθες και σήμερα να δοξολογήσουμε τον Άγιο Θεό κάτω από τον ομορφότερον και τον μεγαλύτερον και ουσιαστικότερον ναό που υπάρχει στον κόσμο, αυτών των ουρανών. Και θέλω να σας εξομολογηθώ ότι η ιδιαίτερη συναίσθηση της ψυχής του ανθρώπου να λες άνω σώμεντας καρδίας και να κοιτάζεις προς τον ουρανό. Είναι ιδιαίτερη αίσθηση. Αυτό λοιπόν να κάνουμε, αδελφοί μου, και εμείς. Τα μάτια μας πάντοτε να τα κοιτάμε προς τον ουρανό. Ό,τι και αν μας κάνουν οι άνθρωποι, εμείς τα μάτια μας να τα κοιτάμε πάνω. Γιατί αυτή είναι η πορεία του Σταυρού, προς τα πάνω. Εκεί μας ανεβάζει ο Χριστός. Εκεί μας δείχνουν οι Άγιοι. Να μην κοιτάμε γύρω μας τι μας κάνει, να κοιτάμε πάντα πάνω. Και όποιος κοιτάει πάνω, ψηλά θα ανέβει. Μπορεί να μην πάει μπροστά σε αυτόν τον κόσμο, αλλά σίγουρα θα πάει ψηλά. Εκεί που όλοι μας λέμε, βέβαια ο Θεός είναι πανταχού παρόν, αλλά εκεί που όλοι μας λέμε ότι ο Θεός βρίσκεται ψηλά στους ουρανούς. Ψηλά τα μάτια λοιπόν, ψηλά τις καρδιές, ψηλά το φρόνημα εκεί που βρίσκεται ο Θεός. Και το παράδειγμα του Αγίου ως είπα, να είναι, αδελφοί μου, για όλους εμάς τρόπος ζωής και ευλογίας. Να ευχαριστήσουμε δε όλους όσους βοηθούν και διακονούν και συνδράμουν στο ταπεινό έργο της αδελφότητας της Ιεράς μας Μονής και τους πατέρες που ήρθαν σήμερα και συλλειτουργήσαν, ιδιαίτερα τον πατέρα Νικόλαο που ήρθε σήμερα από την μακρινή Ουγκάντα για να συλλειτουργήσει μαζί μας και τους ιεροψάρτες μας οι οποίοι έψαλαν στον Άγιο και όλους εσάς που βοηθήσατε, διακονήσατε και ήρθατε να προσκυνήσετε τον ταπεινό Άγιο της Αίγινας και να ζητήσουμε την ευλογία Του, να ζητήσουμε τη βοήθειά Του, αλλά κυρίως, αδελφοί μου, να παραδειγματιστούμε από το παράδειγμα Του. Κυρίου δεηθόμεν, ευλογία Κυρίου και έλεος ελθει μας, και αυτού και αχάρτη και φιλανθρωπία πάντοτε νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός και ελπίσιμον δόξα σε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα και νυν και εις τους αιώνας των αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Πατράγια, ευλόγησον. Ο Αναστάσης και νεκρόν Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμώμα Αγίας Αυτού Μητρός, και δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού,
και εσύες του τιμίου εδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων εδόξων και πανεπιστήμων Αποστόλων, των Αγίων εδόξων και καρνίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίων εδόξων πεντηκέδικα ιερομαρτύρων, των αντιβερευόλων μαρτυρισσάντων, πολιούχων ημών, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άκης, και του Ενεγγύης Πατρός ημών Νεκταρίου, Επισκόπου Πενταπόλους του Θαυμοσουρού, του Ενεγγύη, που την ανακομινή των Τιμίων Αλεξάνδρου Κάστοτε, και πάνω του Αγίων και των Θεημάτων, τα αγαθών του Γάμου και του Θεού Θεός. Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Θα σας παρακαλέσω να έρθετε από εδώ και να παίρνετε αντίδωρα και από εδώ να εξέλθετε και να παίρνετε και ένα κέρασμα από το μοναστήρι για την εορτή του Αγίου Νεκταρίου. Το απόγευμα πρώτα ο Θεός στις 6 θα τελειωθεί ο Εσπερινός και η παράκληση στον Άγιο Νεκτάριο. Χρόνια πολλά και ευλογημένα να ευχηθούμε στους εορτάζοντες, ιδιαίτερα στον εορτάζοντα ιερομόναχο της Μονής μας, ο οποίος γιορτάζει σήμερα την εορτή του, τον Πατέρα Νεκτάριο. Χρόνια πολλά και ευλογημένα.